Ονομάζομαι Αθημαρίτη Άννα. Ο πατέρας μου ήταν ιερέας, ήταν ο Παπαβασίλης Αθημαρίτης, ο οποίος γεννήθηκε το 1923 και πέθανε το 2010. Όταν ήμουν μικρό παιδί, η συμβουλή του προς εμέ ήταν ότι μου έλεγε τα λόγια του, θα σας πω. Μου έλεγε, παιδί μου, δεν σου ανήκει τίποτα πάνω στη γη. Είσαι περαστική από εδώ. Ούτε τα ντοβάρια, ούτε οι πέτρες, ούτε τα χώματα ανήκουν σε σένα. Σε κανέναν μας βέβαια. Ακόμα και το σώμα σου, ούτε καν το μυαλό σου. Γιατί αυτό θα φύγει, θα εξαϊλωθεί, θα το φάνε τα σκουλίκια και όλα τα υπόλοιπα. Αυτό που σου ανήκει είναι η ψυχή σου. Και πρέπει να την ψυχαγωγείς. Και του έλεγα, πατέρα, τι θα πει ψυχαγωγία της ψυχής? Και μου λέει, κοίταξε, θα προσέχεις την πορπατησιά σου, να μην πατήσεις ούτε μυρμήγκι. Δεν θα πεις κακό για άνθρωπο, δεν θα κρίνεις άνθρωπο, δεν θα πει, πόσο μάλλον να πειράξεις άνθρωπο. Το πρώτο είναι αυτό. Και το δεύτερο, θα μελετάς. Ό,τι και να πέσει στα χέρια σου, δεν θα το διαβάζεις απλώς, θα το μελετάς. Θα κάνεις βαθιά μελέτη και αν δεν καταλαβαίνεις κάτι, θα το ξαναδιαβάζεις, θα το ξαναμελετάς, ώστε να μένει στο μυαλό σου. Αυτά ήταν τα λόγια του πατέρα μου και προσπαθώ μέχρι σήμερα να τα τηρώ. Γιατί μου έλεγε, ευχή και κατάρα σου δίνω, παιδί μου, να προσέχεις την πορπατησιά σου. Ήταν τα λόγια του, απάνω στη γη.